σας επηρεάζουν τα αρνητικά δημοσιεύματα? Τα διαβάζουμε και προσπαθούμε να μην τους δίνουμε σημασία. Εκτός αν είναι αρνητικά με την έννοια, με τη διδακτική έννοια. Ναι. Αν είναι κάτι τέτοιο, του δίνουμε σημασία, ναι. Η Σοφία, σε επηρεάζει αν γραφτεί κάτι αρνητικό για σένα? Όχι. Όλοι λέουν τα πιο χειρότερα πράγματα για μένα και ούτε τους ξέρω, ούτε θέλω να τους ξέρω, ούτε με κόφτει. Δεν νομίζω να λένε τα χειρότερα, γιατί νομίζω ότι αν πάω τώρα να ρωτήσω 10 ανθρώπους εδώ να μου πούνε ποιους αγαπάνε από το Μαϊστάριο, θα μου πούνε πρώτα εσάς και δυστυχώς και μετά τον κύριο Κούλου. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη που άκουσα αυτό. Δεν το ήξερα, because ξέρεις, ο Δημήτρης και ο Στέλιος είναι τόσοι καλοί στη δουλειά τους και ξέρουν ακριβώς μόδα, like in and out. Και εγώ προσπαθώ να μάθω και 2-3 ελληνικά λέξεις για να με καταλάβουν περισσότεροι ή περισσότεροι. Αλλά εγώ ήταν να πω ο Στέλιος ή ο Δημήτρης, όχι εγώ. Χαίρομαι που είπες αυτό. Εδώ ξάζω το Θεό Τζολάρ που έχω δει να αναδημοσιεύουν και τα website αλλά και οι εκπομπές ότι υπήρχε κάποιο πρόβλημα μεταξύ της παραγωγής και εσένα. Υπάρχει αυτό το πράγμα? Όχι. Τι πρόβλημα? Ότι είχε πρόβλημα η παραγωγή, ότι δεν ήθελε να συνεχίσει μαζί σου να είσαι μία από τους κριτές. Ισχύει αυτό το πράγμα? Δεν το άκουσα αυτό το πράγμα, να σου πω την αλήθεια. I don't know αν ισχύει. Δεν ισχύει στη ζωή μου. So maybe ισχύει στα νέα, αλλά η ζωή είναι ένα άλλο πράγμα.